Η ενδοσκοπική χειρουργική στη γυναικολογία, η λαπαροσκοπική και η ιστεροσκοπική, αποτελεί σήμερα την χειρουργική προσέγγιση επιλογής στην πλειονότητα των χειρουργικών γυναικολογικών καταστάσεων. Θα μπορούσαμε να πούμε απλά ότι ένα 80% από τις καλοήθεις γυναικολογικές χειρουργικές παθήσεις μπορούν να αντιμετωπιστούν λαπαροσκοπικά. Και βεβαίως η ιστεροσκόπηση έχει ένδειξη στις διάφορες χειρουργικές παθήσεις του εσωτερικού της μήτρας. Σήμερα θα πρέπει να λεχθεί ότι και οι κακοήθεις παθήσεις, οι νεοπλασίες, ο καρκίνος του ενδομητρίου μπορεί να αντιμετωπιστεί στα αρχικά στάδια λαπαροσκοπικά και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να παρέμβουμε με πολλαπλά ωφέλη για την ασθενή. Εδώ λοιπόν, αν θα θέλαμε να συνοψίσουμε τα ωφέλη, θα λέγαμε ότι η ενδοσκοπική χειρουργική έχει τα πλεονεκτήματα του μικρού χρόνου νοσηλείας, της ταχείας αποκατάστασης και επανένταξης της ασθενούς στις προηγούμενες δραστηριότητες, εννοείται οικονομικά ωφέλη και για την ασθενή και για το σύστημα υγείας και το σημαντικότερο πλεονέκτημα είναι το μικρότερο ποσοστό δημιουργίας μετεγχειρητικών συμφύσεων. Είμαστε ευτυχείς που το Διαβαλκανικό έχει στελεχωμένο τμήμα ενδοσκοπικής χειρουργικής, στο οποίο διενεργούνται η πλειονότητα των ενδοσκοπικών χειρουργικών επεμβάσεων που γίνονται στα πλέον εξελιγμένα και πρωτοποριακά χειρουργικά ενδοσκοπικά κέντρα του εξωτερικού και βεβαίως όλο το φάσμα των γυναικολογικών χειρουργικών παθήσεων, ακόμη και επεμβάσεις που έχουν σχέση με τον καρκίνο, με τον αρχόμενο καρκίνο του ενδομητρίου, όπως ολική λαπαροσκοπική ιστερεκτομή με πιελικό λεμφαδενικό καθαρισμό, διενεργούνται στο Διαβαλκανικό, διενεργούνται στο νοσοκομείο μας με τα πολλαπλά ωφέλη που ανέφερα. Αν λοιπόν θα ήθελα να στοιχειολογήσω σε ποιες παθήσεις θα πρέπει να γίνεται ενδοσκοπική χειρουργική, θα λέγαμε ότι η ιστεροσκόπηση απευθύνεται σε όλες τις παθήσεις που αφορούν το εσωτερικό της μήτρας. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι η μέχρι τώρα καθιερωμένη χειρουργική προσέγγιση της διαγνωστικής απόκρισης είναι μια ξεπερασμένη χειρουργική προσέγγιση, δεδομένου ότι έχει χαμηλό βαθμό ευαισθησίας και ειδικότητας. Όσον αφορά την λαπαροσκοπική χειρουργική, καλοήθεις καταστάσεις, όπως είναι η αντιμετώπιση κίστεων, εξωμητρίου εγκυμοσύνης, συμφύσεων, υπογονιμότητας, σε πιο προχωρημένες γυναικολογικές χειρουργικές επεμβάσεις, όπως είναι η αφαίρεση των ομοιωμάτων και βεβαίως η αφαίρεση της μήτρας λαπαροσκοπικά αποτελούν τις ενδείξεις της λαπαροσκοπικής χειρουργικής. Όσον αφορά κακοήθεις παθήσεις, θα λέγαμε ότι ο καρκίνος του ενδομητρίου στο στάδιο 1 αντιμετωπίζεται και τον αντιμετωπίζουμε με μεγάλη επιτυχία στο διαβαλκανικό λαπαροσκοπικά, διενεργώντας ολική λαπαροσκοπική ιστερεκτομή με πιελικό λεμφαδενικό καθαρισμό. Θα λέγαμε λοιπόν ότι πρακτικά το μέλλον της της χειρουργικής στην γυναικολογία που αποτελούσε η ενδοσκοπική χειρουργική σήμερα είναι παρόν, διενεργείται σε όλο το φάσμα και με απόλυτη επιτυχία στο ιατρικό διαβαλκανικό.